Club, το αριθμός 31. Άλλη μια ομάδα με έμπνευση για την νεολαία της Κρήτης, η Ανεμόμυαλη, σήμερα φέτος με το Τίτσου κάνω μάνα μου. Τίτσου, το παιχνίδι που έχει ξετρελάνει τη νεολαία. Οι Δράκοι και τα Μαγιόγκ μας στέλνουν το μήνυμα: χαρείτε μαζί μας την αποκριά, ελάτε στην αγκαλιά των Ανεμόμυαλων, γιατί η χαρά καλοδέχεται κάθε ηλικία, εθνότητα ή ιδιότητα ανθρώπων. Εδώ κοιτάξτε μια Ανεμόμυαλη. Κοιτάξτε πώς μας ήρθε εδώ. Καμαρώστε την, θαυμάστε την. Είναι ένας νέος άνθρωπος από το Ρέθυμνο. Η ομάδα του παρελάβνει. Είναι απίθανοι. Έχουν τρομακτική ενέργεια. Και θα ρωτήσουμε τι αντιπροσωπεύετε. Τι σου κάνω μάνα μου. Τι σου κάνω μάνα μου, τρελάθηκα. Για πέστε μας το πλήθος των ατόμων. Είμαστε 300 άτομα και αρχηγός της ομάδας για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά είναι η Άννα Μαρία που είναι μόλις 19 μηνών. Δηλαδή δώσατε τα σκύπτρα κατευθείαν, πέμπτη, έκτη, ξέρω εγώ πόση γενιά πρέπει να είναι, έτσι. Παρελάζει μαζί με τη γιαγιά της, τους γονείς της, τους νονούς της, όλους. Βλέπω ότι έχετε και άρμα. Βέβαια, είναι ένα τεράστιο κόγκ. Κόγκ. Αλέξη, Αλέξη, να σου παραδώσω. Να σου παραδώσω μία Ανεμόμυαλη. Λεπανίδες, ζήτω οι Ανεμόμυαλες. Θέλουμε να μας βάλετε καλό βαθμό. Αλλά δεν έχουμε βαθμούς εδώ, περνάμε καλά, τι βαθμολογίες και τέτοια. Η βλεφαρίδα είναι όλη δικιά σας. Ναι, βέβαια. Είναι μόνο για ανεμόμυαλους. Και σας έχω και μια παραγγελιά. Του Τίτσου η μάνα φάνηκε. Φέτος στο καρναβάλι. Μαζί με τους ανεμόμυαλους χορεύει πεντοζάλι. Πολύ ωραία. Έλα και εσύ στο Ρέθυμνο να δεις το καρναβάλι και Τίτσου κάνω μάνα μου θα μου φωνάζεις πάλι. είμαστε καλά. Ευχαριστούμε. Τιμή μας που είστε εδώ. Χαρά μας που είμαστε όλοι εδώ. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Βρίσκω το πάτωμα γεμάτο Polaroid φωτος. Δεν τα πιστεύω αυτά που βλέπα στην πόσα. Πρώτος ήμουν κάπλα στην παγέρα. Μιλώντας στη σαμπαγέρα ήμουν καμπόης και το άλογο ήταν η καμαριέρα. Τώρα ψάχνω κάτι να πιω. Κεφάλι καζάρι και φυσικά στο μαστέχνω. Τώρα ψάχνω κάτι να πω. Στους τους αγαπώ μπορώ μα να θα μείνω εδώ. Fångat dropped the knuckle bomb.